πες εσύ. Είμαι εκπαιδευτής, χειριστής ταχυπλών σκάφους. Διεπράταμε τις εξετάσεις. Ξαφνικά ακούμε ένα μπαφ και βλέπουμε το ελικόπτερο να πέφτει στη θάλασσα. Απευθείας με τους αξιωματικούς του λιμενικού σώματος πήγαμε και διασώσαμε τους πιλότους του ελικοπτέρου. Φτάνοντας εκεί, οι πιλότοι σε τι φάση είναι, πού τους βρίσκετε εσείς, δηλαδή, θέλω να πω? Ό,τι είχαν πέσει στη θάλασσα, τους διασώσαμε, είναι σόι και αυλαβείς. Το ελικόπτερο βούλιαξε και από εκεί πέρα τους φέραμε στη στεριά να τους παρέχουμε την καθή. Ήταν δύο αλλοδαποί και είχαν ένα πιλότο εκπαιδευόμενο διερμηνέα. Νομίζω ακούσαμε και ξαφνικά το είδαμε μες στη θάλασσα. Και φύγαμε κατευθείαν να πάμε να το σώσουμε μαζί με τους αξιωματικούς του λιμενικού σώματος της Ελευσίνας. Αυτό θα σας ρωτήσω. Από εκεί που έπεσε μέχρι εκεί που ήσασταν εσείς, είχε απόσταση, δηλαδή πόσο ήταν μεγάλη απόσταση? Περίπου στα 2 μίλια, 1-2 μίλια. Εκπαιδευτικό. Άρα μια χαρά. Δόξα τω Θεώ, όλα καλά πήγαν. Τι έκανε τότε? Αφού σωθήκανε όλα καλά. Όταν βγήκαν εδώ? Όταν βγήκαν εδώ, τους παρήχε βοήθεια το ΕΚΑΠ. Ήταν μια χαρά. Ήταν μια χαρά. Πώς νιώθετε? Νιώθω συγκινημένος, ευτυχισμένος ότι αυτά τα παιδιά δεν χτυπήσανε. Και μπορούσατε να τους βοηθήσετε? Και μπορούσαμε να τους βοηθήσουμε.